Μερικές φορές τις νύχτες περνάς σε κλειστά κλαμπ της συμφοράς. Νιώθεις πως είσαι ανασφαλής. Σε κάθε κατάχρηση επιρρεπής σπρώχνεις ανθρώπους για να περάσεις και δέχνεις τις σκέψεις για να μην κλάψεις. Αλήθεια πως είναι μια καρδιά από γυαλί και κάποιος που χάνεται από στιγμή σε στιγμή. Ήμασταν ίδιοι κι όμως έχεις αλλάξει, φαίνεται βάρετο. Μα τώρα πια δεν πειράζει, μιας και κάθε αγάπη σβήνει σαν φλόγα και σε κρατάς ένα κερί. Μέσα στην πόρα είναι τη μόνη που στρίβει. Δεξιά και αριστερά στο σταυρό της Λένορμαν ένα κακό φημό σινεμά. Μια ζωή που κοστίζει κάθε μέρα από τα ακριβά υλικά, ζωτικά, συναισθηματικά. Και τώρα πάλι ένα σκυλοσκόβι βόλτς εδώ. Με κρύβει μια βιτρίνα και ένα φορτηγό. Και θέλω 1000 ακόμα χέρια να σου δείξω ότι θέλω. Και 1000 μάτια για να βρω αυτό που δεν ξέρω τώρα από τα φώτα. Σε δείχνουν το ξένο και όλα σταματούν για να περάσει ένα τρένο. Και το μόνο που θέλω είναι να κοιμηθώ μαζί με σένα που νοσταλγώ. Σφίγγοντας το σώμα σου στην αγκαλιά μου να γίνω μια ακρίδα στα γόνατά σου. Γιατί αισθάνομαι όμορφα πως και εκείνη την ημέρα που διαλύθηκε το puzzle στον αέρα. Ανάμεσα στα αλήθεια μια μεγάλη σκιά που χάνεται στη νύχτα. Εκεί είναι κάποιος που ποθούσε το θρόνο και από τότε που κάθισε αισθάνεται μόνος του. Είναι ένα σημείο που για όλο αυτό εγώ, μια γάτα, ένα σκύλος και ένα όρφανο μωρό, η δύναμη που αντλούμε από τα όνειρα για να εξηγήσουμε παράξενα φαινόμενα, τον κοσμικό οργασμό και τα ψώνια που κάνουν. Αυτούς που μας πλησιάζουν και αυτούς που μας αφήνουν στη μέση μιας πλατείας, στην άκρη ενός σταθμού στο σταυρό του Νότου ή στη θέση ενός αυγού. Θα ήθελα να μου πάνω σε όλα να μ' αρέσουν. Να μου ψιθυρίσει πως αυτές οι μέρες θα περάσουν. Γιατί αισθάνομαι όμορφο όπως και εκείνη την ημέρα που διαλύθηκε το puzzle στον αέρα.
φωνητές ασκούν υπεροχή, αναστέλνουν και θάβουν χωρίς καμιά διακοπή. Ασταμάτητα κανάλια τρώνε το μυαλό μας. Έχουμε χάσει τόσα που δεν ξέρουμε τι είναι δικό μας. Οι φτωχοί ξέρω πως είναι περισσότερο φτωχοί και οι πλούσιοι βαριούνται την τρελή τη ζωή. Μέσα από έντυπα μας κάνουν να ζήσουμε μια άλλη ζωή. Μα είναι η ζωή αυτή όταν μια οικογένεια ζει με ένα μισθό 100.000. Οι τύρανοι χαϊδεύουν κοιλιές μεγάλες. Και δεν είναι μόνο αυτό, μας κυνηγούν χιλιάδες μάρκες, έξτρα φόροι, έξτρα ΦΠΑ, έξτρα σκατά και ένας πόλεμος δίπλα μας που κανείς δεν το σταματά και κανείς δεν διακινδυνεύει. Η αγάπη μας διαφεύγει και αντί γι' αυτό ψιθυρίζουμε διαφημίσεις. Χρησιμοποιούμε το σεξ για να αποφύγουμε τις σχέσεις και από το ταξίδι της φάλαινας είμαστε τόσο μακριά. Σε ένα παιδικό τραγούδι το μυαλό μου ξυπνά και ακούω τα πλοία να διασχίζουν τις θάλασσες. Είχα τόσα ωραία πράγματα και εσύ μου τα χάλασες. Και αλλάζουμε πρόσωπα. Πολύ αργά καταλαβαίνουμε πως ήταν σαν μια στήση που πέφτει. 1.000.000 στερεότυπα που δεν έχουν πια καμιά γεύση. Με κάνουν να απορώ που στεκόμαστε αδιάφοροι στο ψέμα. Γιατί χάνουμε χρόνο όταν μέσα μας τρέχει το αίμα. Σαν να το τόπαστε λιώνουμε μπροστά από την τηλεόραση. Κοιτάμε εικόνες έχοντας χάσει την αρχική όραση. Κοιτάζοντας τα δεδομένα πρόσωπα κάθε γλύφτη. Καθαρίζουμε φρούτα για να διατηρούμε την αργή μας ύψη. Καθαροί straight yuppies διασχίζουν λεωφόρους, περήφανα στείλουν το μέλλον με δικούς τους όρους. Σαν έξυπνοι βλάκες φέρουν την τροπή της εκπαίδευσης και από μια περιστρεφόμενη θέση καμαρώνουν για αυτή τη δικαίωση. Το 2000 η μόδα θα τους στέλνει τιμένους με δερμάτινα, πιο γυμνασμένους να κυβερνούν κατώτερα όντα άτιμα. Και από το ταξίδι της φάρνας είμαστε τόσο μακριά. Σε ένα παιδικό τραγούδι το μυαλό μου ξυπνά και ακούω τα πλοία να διασχίζουν τις θάλασσες για τόσα ωραία πράγματα και εσύ μου τα χάλασες. Στην πίστα του αεροδρομίου έχει νυχτώσει 1.000.000 αστέρια φωτίζουν ό,τι με έχει πληγώσει. Ένας φίλος μου απόψε καταλείπει αυτή τη χώρα. Κατά βάθος λυπάται, μα δεν βλέπει και την ώρα που η ζωή του θα αλλάξει. Όταν τα αεροπλάνα πετάνε, η γη απλώνεται και οι άνθρωποι ξεχνάνε. Είναι τρομερό το θέαμα, η αίσθηση αυτή ότι πετάς. Δεν έχω άλλη επιλογή. Ένα κίτρινο ταξί περιμένει, φυσάει, θα χειμωνιάσει. 2 ώρες και ξημερώνει. Συνεφιασμένη Κυριακή, πρώτη μέρα του χειμώνα. Σκέφτομαι τους πιο σημαντικούς ανθρώπους αυτού του αιώνα. Από το δεξί καθρεφτά και ο κόσμος μένει πίσω. Ποτέ δεν είχα τίποτα και απόψε θέλω να σε φιλήσω. Να μείνει στα μάτια μου σε ένα διοτοπίο. Να κάνουμε έρωτα στο αστεροσκοπείο. Κουλουριασμένοι σαν μπάλα. Να εκτοξευθούμε μέχρι που ελληνικά στο διάστημα. Να κοιμηθούμε και από το ταξίδι της φάλαινας είμαστε τόσο μακριά. Σε ένα παιδικό τραγούδι το μυαλό μου ξυπνά και ακούω τα πλοία να διασχίζουν τις θάλασσες. Είχα τόσα ωραία πράγματα κι εσύ